να πάρουμε πίσω αυτό το επικίνδυνο πείραμα. Πού είναι? Δραπέτευσε. Προσπαθεί να βρει τα περιπολικά. Και πήρε το κόκκινο. Ποιος απέσιος πλανήτης βρέθηκε στο στόχαστρό σου? Ένα πεφταστέρι! Εύχομαι να βρω έναν φίλο. Έναν κολλητό φίλο. Τι είναι τούτο? Φέτος. Είναι πολύ γλυκούλης. Εσύ θα είσαι υπεύθυνη γι' αυτόν, εντάξει? Το υπόσχομαι. Γνωρίστε τον Στιτς. Κατέβα από εκεί! Look like an angel. Όχι. Μάζεψέ τον. Τι κάνεις? Walk like an angel. Όχι σκυλιά στο τραπέζι. Σκύλος είναι. Ναι! You're the devil in disguise, or as you are. Ιου, δεν θα τον κρατήσουμε. Ο Χάνα θα πει οικογένεια. Η οικογένεια θα πει κανέναν δεν αφήνουμε. Και δεν ξεχνάμε. Στιτς κακός. Η οικογένεια δεν είναι πάντα τέλεια, αλλά είναι πάντα οικογένεια. Οικογένεια. Κάπως έτσι. Δεν έπρεπε να το πιεις αυτό. Πράκτορας Κόμπρα Μπούρμπουλας. Πρέπει να πιάσουμε ένα μπλε σκύλο. Όχι! Στάσου! Λίνο και Στιτς από την Disney. Όχι, θα μετρήσω μέχρι το 3, Στιτς. 1. Σύντομα στους κινηματογράφους.